Βάζει και μπαταρία. Φοράει 2.000 μέσα. Αναλόγως το πολλάζει και τα τοσάρα και την Γίγα. Πόσα γίγα είναι? 2. Een losse velden zo hoog. Dat komt zo goed in hoor. Spot je terug op de niet de meeste. Λέει πάνω. Και τώρα εγώ τι δεν του κάνω, θα το πάρω. Ποιος θα το τράβει? Θα μου βγάλει το σιέ. Τι κάνεις, κάνει και τις βάζεις και πώς θα γίνει. Πώς θα γίνει αυτό το κουτσάρο? Γιατί δεν έχει πια τα σούπα. Λοιπόν, αμέσως, ναι. Πατήρτη. Καλά με μέσα, μην βγάλεις το τηλέφωνο. Σταθερούν 56-103. Το 80% το κινητό μου. Το παίρνεις και ρωτάς. Θα σου πει